Πάμε λοιπόν να δούμε τη λύση από το θέμα 2, όπου είναι το θέμα των μηγαδικών. Ας προχωρήσουμε λοιπόν, πριν προχωρήσουμε μάλλον στην προηγούμενη διαφάνεια, θα δούμε τι μας δίνει. Μας δίνουν έναν μηγαδικό Z, ο οποίος είναι ο Χ και ψ, συνδέεται με τον W με αυτή τη σχέση, βέβαια με Z διάφορα από το 0. Καταρχήν να δούμε τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει Χ και ψ Ι διάφορα από το Ι, που σημαίνει αυτό το πράγμα Χ διάφορο από το 0, ψ διάφορο από το 1. Αυτό μεταφράζεται στο τέλος ότι στο γεωμετρικό τόπο που θα βρούμε και που μας ζητούν στο δεύτερο ερώτημα, εάν το σημείο μ 0,1 ανήκει στο γεωμετρικό τόπο, θα πρέπει να τον εξαιρέσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται ακριβώς με το θέμα μας. Πάμε στο επόμενο ερώτημα λοιπόν. Το επόμενο ερώτημα λοιπόν λέει, για να το δούμε. Έχουμε, λέει, το μηγαδικό W. Τον εγγράφουμε, να τον, ο οποίος είναι ο Z και 2 προς Z μείον Ι. Πολύ ωραία. Αυτό τώρα το δουλεύουμε ως εξής. Αντικαθιστούμε όπου Z το Χ και ψ Ι που μας έχουν δώσει και έχουμε Χ και 2 συν ψ Ι προς Χ και, βγάζοντας κοινό παράγοντα το Ι, θα έχουμε ψ μείον 1 επί Ι. Πολλαπλασιάζουμε με το συζυγή μηγαδικό του παρονομαστή και θα έχουμε λοιπόν τώρα Χ μείον ψ πλην 1 επί Ι. Χ μείον ψ πλην 1 επί Ι. Το αποτέλεσμα, κάνοντας πράξεις, θα μας δώσει έναν μηγαδικό με το real και το imagine του γραμμένο στη σωστή αλγεβρική μορφή του. Το δε real θα προέρχεται από το γινόμενο των δύο real και των δύο imagine, δηλαδή χ επί χ και 2 συν, αλλαγμένο το πρόσημο γιατί έχουμε το Ι τετράγωνο, ψ επί ψ μείον 1 προς χ τετράγωνο και ψ μείον 1 στο τετράγωνο. Αυτό είναι άθροισμα τετραγώνων που προέρχεται από το γινόμενο δύο συζυγών μηγαδικών, έτσι. Άρα και στον παρονομαστή των άλλων θα έχουμε αυτό. Το δε φανταστικό μέρος του μηγαδικού θα προέρχεται να αλλάξει από το γινόμενο πραγματικού φανταστικού. Άρα χ ψ μείον το χ και 2 επί το ψ μείον 1. Πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν εδώ όλο είναι το real του W που μας ζητήσανε και αυτό εδώ δίπλα, χωρίς το Ι βέβαια, είναι το imagine του W, το φανταστικό μέρος του μηγαδικού W. Έτσι. Φυσικά σε κάθε περίπτωση έχουμε χ διάφορο από το 0, ψ διάφορο από το 1, γιατί αυτές οι δύο τιμές μηδενίζουν τον παρονομαστή και δεν ορίζεται ο μηγαδικός μας, έτσι, ο W. Πάμε λοιπόν λίγο πιο κάτω στην επόμενη διαφάνεια να δούμε τι μας ζητάνε τώρα. Μας λένε, θέλουμε να βρείτε, λέει τώρα, τι, όταν ο W ανήκει στο R ή όταν ο W ανήκει στο Ι, να βρούμε το γεωμετρικό του τόπο. Ποιος είναι λοιπόν ο γεωμετρικός τόπος, για να το δούμε. Τι σημαίνει W ανήκει στο R? Ένας μηγαδικός W ανήκει στο R σημαίνει ότι το φανταστικό του μέρος, το imagine δηλαδή του W, είναι ίσο με το 0. Μα ποιο είναι το imagine? Το έχουμε δει στην προηγούμενη διαφανεία μας. Ποιο είναι? Για να το δούμε πάλι, να το θυμηθούμε. Είναι το χ ψ μείον χ και 2 επί ψ πλην 1 Ι. Ωραία. Πάμε λοιπόν να το γράψουμε, να το θυμηθούμε. Είναι χ ψ μείον χ και 2 επί ψ μείον 1 προς χ τετράγωνο και ψ μείον 1 στο τετράγωνο. Αυτό πρέπει να είναι 0. Μα 0 αυτό σημαίνει τι? Ο αριθμητής του 0, έτσι παιδιά. Δηλαδή το χ ψ μείον, κάνουμε τις πράξεις, χ ψ συν χ μείον 2 ψ συν 2 ίσο με το 0. Από εδώ βλέπουμε ότι
διαγράφονται τα χ και μένει λοιπόν τελικά η εξίσωση χ μείον 2ψ συν 2 ίσο με το 0, όπου είναι η εξίσωση μιας ευθείας και ουσιαστικά δεν είναι τίποτε άλλο από το γεωμετρικό τόπο που μας ζητήσανε όταν ο W ανήκει στο R. Βέβαια, εάν βάλουμε όπου χ το 0 και όπου ψ το 1, όπως είπαμε προηγουμένως, βλέπουμε ότι επαληθεύεται το χ ίσο 0 και το ψ ίσον 1 επαληθεύει την ε. Άρα ο γεωμετρικός τόπος λοιπόν είναι η ευθεία ε, χωρίς, εκτός δηλαδή, εξαιρούμε το σημείο μη 0,1. Πάμε τώρα στο δεύτερο ερώτημα. Αυτό λοιπόν εδώ, να το αριθμίσουμε για να το βλέπουμε κιόλας, είναι το πρώτο ερώτημα. Πάμε τώρα λοιπόν λίγο στο δεύτερο. Στο δεύτερο μας λέει να βρούμε το γεωμετρικό τόπο του W όταν αυτός ανήκει στο Ι. Θέλει λοιπόν το W να ανήκει στο Ι. Άρα σύμφωνα με την ίδια λογική, για να ανήκει στο Ι θα πρέπει το real του, το πραγματικό του μέρος του W, να είναι 0. Μα ποιο είναι το real του? Είναι το χ επί χ και 2, αν το θυμάστε. Έτσι μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στην πίσω διαφάνεια όταν θα το ακούτε. Συν ψ επί ψ μείον 1 προς χ τετράγωνο και ψ μείον 1 στο τετράγωνο. Πολύ ωραία. Ίσο με το 0. Να το δούμε για να το επιβεβαιώσουμε πράγματι ότι είναι αυτό. Να το βλέπουμε. Πράγματι ναι, είναι το χ επί χ και 2 και ψ επί ψ μείον 1. Έτσι. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν. Παίρνουμε αυτό ίσο με το 0. Μα τι σημαίνει αυτό ίσο με το 0? Τι σημαίνει αυτό ίσο με το 0? Σημαίνει χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και 2χ μείον ψ ίσο με το 0. Αυτό λοιπόν εδώ, αυτή η εξίσωση εδώ, ας την ονομάσω, να την κλείσουμε σε ένα πλαίσιο, ας την ονομάσουμε η εξίσωση σε. Αυτή εδώ μοιάζει να είναι κύκλος, έτσι. Για να θυμηθούμε λίγο ποια ποσότητα θα ελέγξουμε. Είναι το α τετράγωνο που είναι ο συντελεστής του χ, το β τετράγωνο που είναι ο συντελεστής του ψ, μείον 4γ όπου γ είναι ο σταθερός όρος. Δηλαδή είναι 4, 2 στο τετράγωνο, το β είναι το μείον 1, άρα στο τετράγωνο θα κάνει 1, μείον 4 επί το γ που είναι 0, άρα συνολικά κάνει 5. Εφόσον αυτή η ποσότητα είναι θετική, άρα ο γεωμετρικός τόπος είναι τι? Κύκλος, έτσι, με κέντρο ποιο? Το μείον α δεύτερα, κόμμα μείον β δεύτερα. Δηλαδή, για να πάμε δίπλα να το δούμε, που βρισκόμαστε, εδώ είμαστε λοιπόν, κέντρο λοιπόν το μείον α δεύτερα, μείον 1 λοιπόν, κόμμα μείον β δεύτερα, 1 δεύτερο. Και ακτίνα ρ είναι η ρίζα της ποσότητας που βρήκαμε, δηλαδή η ρίζα 5 προς 2. Okay. Άρα για να δούμε και την αλγευρική του μορφή, ποιος είναι ο γεωμετρικός τόπος λοιπόν γ ταφ? Είναι ο κύκλος χ συν 1 στο τετράγωνο και ψ μείον 1 δεύτερο στο τετράγωνο ίσον μερό τετράγωνο, δηλαδή με 5 τέταρτα. Φυσικά και εδώ, εάν ελέγξουμε το σημείο μη 0,1, θα δούμε ότι το ικανοποιεί την εξίσωση. Άρα εκτός του σημείου το εξαιρούμε μη 0,1. Ας συνεχίσουμε λοιπόν τώρα στην επόμενη διαφάνειά μας να δούμε το επόμενο ερώτημα. Το γ τι λέει? Θέλει να βρούμε, λέει, τους μηγαδικούς z που ανήκουν και στους δύο γεωμετρικούς τόπους. Ποιοι είναι οι δύο γεωμετρικοί τόποι που βρήκαμε μέχρι τώρα? Ήτανε ο χ μείον 2ψ συν 2 ίσο με το 0, έτσι, και αυτή ήταν η ευθεία ε, ο πρώτος γεωμετρικός τόπος, και η δεύτερη εξίσωσή μας ήταν ο κύκλος χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο συν 2χ μείον ψ ίσο με το 0. Για να τα δούμε, να είμαστε σίγουροι τα αποτελέσματα. Χ μείον 2ψ συν 2 ίσο 0,
Ναι, το γράψαμε σωστά, σωστό. Και πάμε να δούμε και την εξίσωση που είναι χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και 2χ μείον ψ ίσο 0. Και 2χ μείον ψ ίσο 0. Πολύ ωραία. Αυτό τώρα είναι ένα σύστημα δύο εξώσεων μιας ευθείας και ενός κύκλου. Για να βρούμε λοιπόν τους μηγαδικούς που ανήκουν και στους δύο γεωμετρικούς τόπους, τι θα πρέπει να κάνουμε? Να λύσουμε το σύστημά τους. Βάζοντας λοιπόν όπου χ το 2ψ μείον 2 από την πρώτη εξίσωση και αντικαθιστώντας τη δεύτερη 2ψ μείον 2 στο τετράγωνο και ψ τετράγωνο συν 2 φορές το 2ψ μείον 2 μείον το ψ ίσο με το 0. Προκύπτει λοιπόν εδώ ένα σύστημα με πρώτη εξίσωση την χ ίσον λοιπόν 2ψ μείον 2 και από εδώ θα προκύψει λοιπόν τώρα η λύση για το ψ. Εδώ το ψ λοιπόν θα το βρούμε ψ ίσον 1 ή ψ ίσον 0 από τη λύση της δευτεροβάθμιας, όπου είναι πολύ εύκολο να το δείτε έτσι, δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, άρα έχουμε όταν το ψ είναι 1, από εδώ πέρα βγαίνει ότι το χ είναι πόσο? 0, ένα ζευγάρι λύσεων, και όταν το ψ είναι ίσο με το 0, τότε το χ είναι ίσο με μείον 2. Άρα, στη μεν πρώτη περίπτωση, η λύση είναι ο μηγαδικός z, λοιπόν, ο κοινός μηγαδικός που ανήκει στους δύο γεωμετρικούς τόπους. Είναι ο 0 και ι, δηλαδή ο ι, ή ο μηγαδικός z ίσον μείον 2 και 0 ι, δηλαδή μείον 2. Αυτός είναι λοιπόν ο γεωμετρικός τόπος. Αυτός εδώ, προσοχή σε αυτό το σημείο παιδιά, προσοχή ιδιαίτερη, η λύση αυτή 0,1 απορρίπτεται. Έτσι όπως είδαμε και προηγουμένως από τους περιορισμούς. Συνεπώς αυτή απορρίπτεται, άρα είναι δεκτή η λύση z ίσον μείον 2, δεκτή. Εντάξει. Οκ. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε και το τελευταίο μας ερώτημα. Τι λέει η επόμενη διαφάνειά μας? Να το τώρα, το βλέπετε? Εδώ μας δίνει λοιπόν αν ο z είναι πλην 2. Ήδη βλέπετε ότι μας δίνει το αποτέλεσμα που έπρεπε να έχουμε βρει στο προηγούμενο ερώτημα. Εάν κάποιος δεν το έχει βρει αυτό το ερώτημα, προφανώς μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να προχωρήσει στο επόμενο. Πάμε λοιπόν να δούμε, βάζοντας όπου z λοιπόν ποιο? Το μείον 2. Τι θα έχουμε? Θα έχουμε μείον 2 και 3 ι και όλο στη δεκάτη συν το 3 μείον το μείον 2, γιατί ο συζυγής του πλην 2 είναι πλην 2 πάλι, άρα συν 2 ι και όλο στη δεκάτη. Αυτό θέλει να αποδείξουμε ότι κάνει 0. Τέλεια. Τι κάνουμε τώρα εμείς? Πολύ απλό. Αυτή είναι αντισυζυγής, αν θυμόμαστε. Τι κάνουμε λοιπόν? Κάτι πάρα πολύ απλό. Στην πρώτη παρένθεση το μείον 1 το γράφουμε ι τετράγωνο επί 2 συν 3 ι και όλο στη δεκάτη. Και 3 συν 2 ι και όλο στη δεκάτη. Ίσον. Προχωράμε. Βγάζοντας κοινό παράγοντα λοιπόν το ι από εδώ πέρα, από την πρώτη παρένθεση, θα έχουμε ι κοινός παράγοντας, άρα θα γίνει ι στη δεκάτη, επί μέσα θα μείνει 2 ι συν 3, σωστά, και όλο στη δεκάτη. Και η επόμενη παρένθεση είναι πάλι 3 και 2 ι και όλο στη δεκάτη. Μα βλέπετε έχουμε την ίδια παράσταση τώρα, έτσι. Αν αυτή λοιπόν τη βγάλουμε κοινό παράγοντα, το 3 και 2 ι και όλο στη δεκάτη, έτσι, μέσα μένει το ι στη δεκάτη συν 1 ίσον 3 και 2 ι λοιπόν στη δεκάτη. Πολύ ωραία. Επί μα ι στη δεκάτη φυσικά κάνει όσο το ι στο τετράγωνο, δηλαδή κάνει μείον 1 συν 1, άρα πόσο κάνει αυτό ρε παιδιά? Αυτό κάνει 0 όμως. Άρα το αποτέλεσμά μας είναι πόσο? 0. Να το λοιπόν και το ερώτημα το
το τέταρτο δηλαδή που ήθελε να λύσουμε. Νομίζω ότι το θέμα ήταν αρκετά απλό και με λίγη προσοχή θα μπορούσε κάποιος να πάρει απόλυτα και τις 5 μονάδες του θεωρήματος, έτσι. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με τη λύση από τα επόμενα θέματα. Ευχαριστώ.